Και καλωσορίσατε πάλι στο κανάλι μας το ωραίο της Hadibran. Εγώ είμαι η Κατερίνα. Το επώνυμό μου είναι Λιβανού. Δεν ενδιαφέρει πολύ. Το Hadibran θέλω να θυμάστε και τα ωραία του, τα υλικά, τα νήματά του. Κοιτάξτε, εδώ έχουμε βάλει και το metal cord εδώ, αυτό το ωραίο που λαμπυρίζει, glitter. Μιλάμε φανταστικό νήμα. Αλλά τέλος πάντων, πάμε τώρα στην τσάντα μας και στο νήμα που θα πλέξουμε. Προσέχτε λίγο. Σήμερα θα πιάσω στα χέρια μου το νήμα Pompon Roule που είναι το σάπιο μήλο. Και έχει κάτσει και είναι ίδιο με το φόρεμα. Δεν το σκεφτήκαμε, το είδαμε τώρα πριν μισό λεπτό ξεκινήσουμε. Κι όμως είναι αλήθεια αυτό που λέω. Λοιπόν, η τσάντα που θα δούμε σήμερα είναι η McQueen, η μεγάλη τσάντα που την είχαμε δει με τα λουλούδια το καλοκαίρι. Τι κάναμε λίγο διαφορετικά. Είναι αυτή εδώ η ομορφιά. Τη θυμάστε φαντάζομαι που είναι η βάση. Έχει τα χεράκια επάνω και πλέκουμε το σώμα και η τσαχπινιά της είναι φυσικά ο πάτος της. Θέλω λίγο να τον δείτε αυτό. Προσέχτε, χτυπάνε και τα μεταλλικά. Εδώ είναι σε σουέτ, εδώ είναι σε δερμάτινο και από κάτω η βάση έχει τον πάτο για να μπορεί να στέκεται η τσάντα. Σήμερα λοιπόν θα δούμε εμείς μαζί, βήμα-βήμα αυτή την τσαντούλα, πώς θα τη φτιάξουμε. Να σας πω την αλήθεια, της ετοίμασα και ένα ωραίο λουλουδάκι, πράσινο έτσι κυπαρισί όπως είναι αυτή, όπως ήταν οι καλοκαιρινές. Αλλά δεν μου άρεσε πολύ σε αυτή την τσάντα, γιατί κάναμε άλλη πλέξη, κάναμε άλλο στυλ που σουρώνει εδώ και την ήθελα λίγο διαφορετική, λίγο πιο minimal, βλέπετε. Αν θελήσετε όμως, μπορούμε να το δούμε και μάλιστα υπάρχει βιντεάκι για το λουλουδάκι, αυτό το συγκεκριμένο, που είναι της McQueen, το ίδιο λουλούδι. Το είχαμε κάνει, βλέπετε, μπορείτε να το βάλετε και ένα λουλούδι. Εγώ δεν ήθελα, γιατί βάλαμε αυτά εδώ τα ωραία που σουρώνει στο πλάι. Ήθελα να την κάνω λίγο πιο minimal. Είναι και το νήμα λίγο πιο γουλ, είναι λίγο πιο χειμερινό από την καλοκαιρινή. Έχω την εντύπωση ότι έχω εδώ την καλοκαιρινή. Θέλετε να τη δούμε? Να το ψάξω λίγο να δω που βρίσκεται η καλοκαιρινή μου. Έχω εδώ την ωραία μου την τσάντα. Μισό λεπτάκι γιατί την έχω κατεβάσει κάτω. Να τη φτιάξω για να τη δείτε. Είναι αυτή. Εδώ είναι στο λιλά με το μοβ. Εδώ είναι το βαμβακερό νήμα. Εντάξει, παιδιά, τσαντάρα, Η McQueen είναι τσαντάρα. Τρελαίνομαι. Εγώ έχω μια τέτοια καλοκαιρινή, να σας πω την αλήθεια. Δεν έχω ξεκινήσει αυτό το στυλ ακόμα να κάνω για μένα. Αλλά θα το τολμήσω τώρα να κάνω και μία δεύτερη. Και ειδικά τώρα που συνδυάστηκε με σουέτ με δέρμα, γιατί το καλοκαίρι το είχαμε μόνο δερμάτινο κομμάτι και νήμα και με τα λουλούδια. Αυτά είναι τα λουλούδια που σας έδειξα πριν. Αλλά σας την κρύβω τώρα τη μοβ, θα πάμε να δούμε αυτό το καινούριο τρόπο, γιατί για αυτήν έχουμε ψιλομιλήσει μαζί και θα δούμε αυτή την πλέξη και αυτόν τον τρόπο πώς θα την κάνουμε. Πάμε να δούμε τα υλικά της, εσείς και εγώ. Πάμε να τα δούμε. Λοιπόν, για τη McQueen μας κορίτσια θα χρειαστούμε μία βάση της McQueen δερμάτινη. Εδώ σας έχω πάρει την γκρι, το βυζό, το vintage το γκρι. Βλέπετε, με τα νερά, τον πάτο, τα δύο χεράκια όλα επάνω. Θα πλέξουμε όπως είδατε στην αρχή το ροζ, το σάπιο μήλο. Σάπιο μήλο είναι, δεν είναι ροζ. Το γουλ πομπον. Θα χρειαστούμε 3 μπομπίνες, η τσάντα είναι μεγάλη και ας είναι με τρυπούλες, τρώει το νηματάκι της. Θα χρειαστούμε 2 κορδονάκια της Hadibran, το ίδιο χρώμα με τα δερμάτινα. Φυσικά, ό,τι μεταλλικό στόπ έχει επάνω η τσάντα και τα τελειώματα αυτά και τα τελειώματα εδώ για να κρατηθούν. Και ένα μαγνητάκι που μπαίνει εδώ μέσα. Εντάξει, θα χρειαστούμε βελονάκι. Νούμερο 5 εργονομικό, νούμερο 6 όλα τα υλικά για τη ραπτική μας. Δηλαδή, τα λίγα μάρκερ, άντε να σας τα δείξω κι άλλη μια φορά, στο τέλος δεν θέλω να τα βάζω. 3 βελονίτσες, θα πάρετε το σετ, εδώ μπορεί να χρειαστείτε λίγο τη μεγάλη, λίγο τη μικρή, λίγο την πιο μεσαία. Εννοείται ένα ψαλιδάκι, εννοείται μια μεζούρα, λίγη φόδρα που μάλιστα εδώ έχει κάτσει και είναι ίδιο χρώμα με το νήμα, δείτε το λίγο. Και ένα κομμάτι καμβά που θα σας δείξω πού θα μπει, είναι το μοναδικό σημείο. Ακριβώς αυτό το κομμάτι θα χρειαστούμε. Πάμε όμως τώρα να τη δούμε πώς θα την μπλέξουμε και πώς θα κάνουμε την τσάντα μας. Λοιπόν, θα ξεκινήσω να σας δείξω το έτοιμο κομμάτι με τη μεζούρα, γιατί θέλω να μιλήσουμε πολύ για αυτή την τσάντα. Καταρχήν, η τσάντα είναι ένα κομμάτι το σώμα, ολόκληρο, που έχει ένα κολπάκι και 2 κομμάτια τα πλαϊνά. Πλέκουμε το σώμα 40 επί 28 μέχρι εδώ, ο πάτος είναι 13 και 28 πάλι το ύψος από εδώ. Να σας εξηγήσω στην έτοιμη τσάντα και μετά στο έτοιμο πλεχτό. Πάμε αναλυτικά. Θέλω να πάρετε μολύβι και χαρτί, κορίτσια, να μου σημειώσετε. Λοιπόν, 40 εκατοστά εδώ το πλάτος. 28 εκατοστά το ύψος που συνεχίζουμε εδώ κάτω τον πάτο, άλλα 13 εκατοστά μονοκόμματα, απλά άλλη πλέξη και ολοκληρώνουμε άλλα 28 εκατοστά ύψος στο πίσω σημείο. Τα πλαϊνά μας είναι 13 εκατοστά επί 28.
που σημαίνει στην ουσία κάνουμε το σώμα ένα κομμάτι και τα πλαϊνά στις διαστάσεις που σας είπα. Αφήνω την τσάντα και πάμε να σας δείξω 2 ωραία κολπάκια που θα μάθουμε σε αυτή την τσάντα. Αφήνω εδώ τα μεταλλικά γιατί χτυπάνε πολύ και δεν μ' αρέσει και εμένα. Λοιπόν, αυτό είναι το ροζ που θα κάνουμε εμείς. Το σάπιο μήλο που θα συνδυάσουμε με το γκρι. Πώς είναι εδώ το σουέτ, το λαδί, αυτό. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από εδώ. Θέλω να δείτε κάτι. Εγώ θα σας δείξω. Είναι σαν να είναι 3 κομμάτια το σώμα, το ένα. Το ένα κομμάτι εδώ το πρώτο, το μπροστινό, που είναι μέχρι εδώ που έχω τις τρυπούλες. Εδώ είναι ο πάτος, που είναι 13 όπως είπαμε εκατοστά και είναι μόνο άριχτα. Άρα, εγώ θα ξεκινήσω από εδώ να σας δείξω την πλέξη. Θα τη δείτε λοιπόν στην πορεία. Η πρώτη μου σειρά θα είναι όλο τρυπούλες όπως τις βλέπετε και μετά θα σας δείξω ακριβώς πώς θα κάνω τις 6 τρυπούλες άριχτα και 6 τρυπούλες. Μέχρι το σημείο που θα πάω στους 28 εκατοστά περίπου και θα ξεκινήσω μετά να κάνω το κομμάτι του πάτου που είναι σκέτα άριχτα. Και μάλιστα ένα μικρό κολπάκι εκεί θα σας το πω από τώρα είναι αν πλέξετε με βελονάκι νούμερο 6 στον πάτο θα πάρετε το βελονάκι το εργονομικό της Hadbrand το 5. Λίγο μικρότερο, το θέλουμε λίγο πιο σφιχτό. Εντάξει, και συνεχίζουμε το ίδιο κομμάτι από εδώ. Ένα μονοκόμματο είναι. Άντε, πάμε να το δούμε. Πολύ μιλήσαμε, κορίτσια. Πάμε να πάρουμε το ωραίο το νήμα, να δείτε τι ωραία που πλέκεται. Όταν σας λέω ότι πλέκεται ωραία, πλέκεται ωραία. Και μάλιστα το σάπιο μήλο είναι λίγο πιο στα κάτω, γιατί καμιά φορά αλλάζουν. Έχουμε πει το γουλ πομπον έχει άλλες υφές. Δεν είναι ίδιες παντού. Άλλο είναι πιο μαλακό, άλλο είναι πιο σφιχτό, κάποιο είναι πιο πολύ μαλλί, κάποιο είναι πιο πολύ βελούδο, βαμβάκι. Τα βάζω όλα κάτω, να είναι καθαρός ο πάγκος μου, να έχω μόνο το νήμα μου. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τα 40 εκατοστά. Λοιπόν, όπως είπαμε και στην αρχή, ξεκινάμε το πλάτος μας στα 40 εκατοστά. Τα γαϊτανάκια λοιπόν που θα πρέπει να βάλουμε για να κάνουμε τα 40 εκατοστά είναι 39 με το δικό μου χέρι, τέλος πάντων 39 συν 3, γιατί θα κάνουμε και την τρυπούλα, τις τρυπούλες για να ξεκινήσουμε. Άρα, πάμε να κάνουμε 39 συν 3. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 και προσθέτουμε και 3 κορίτσια. 39, 1, 2, 3. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Απευθείας ξεκινάμε εδώ, σε αυτή την πλέξη. Βγάζω νήμα για να μην σας σταματήσω. Έχουμε 1, 2, 3 τα αφήνουμε. Πάμε λοιπόν στο τέταρτο, στο 39. Παίρνουμε νήμα. Μπαίνουμε και κάνουμε εδώ ένα μονό ποδαράκι. 1, 2, το κλείνουμε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Αφήνουμε ένα και πάμε στο επόμενο. Πάλι μονό ποδαράκι. Εδώ. Σηκώνουμε ένα, αφήνουμε ένα άπλεκο θυλάκι, παίρνω νήμα και κάνω ένα μονό ποδαράκι στο επόμενο. Σηκώνουμε ένα, παίρνω νήμα, αφήνω ένα, πάω στο επόμενο και κάνω ένα μονό ποδαράκι. Και σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Αφήσω λίγο τα πραγματάκια μου από εκεί, να μην μου πειράζουν το νήμα. Σήκωσα ένα λοιπόν στον αέρα, αφήνω ένα και κάνω ένα μονό ποδαράκι στο επόμενο. Πάντα αφήνω ένα.
Έτσι θα είναι όλη αυτή η σειρά η πρώτη. Σηκώνω ένα, αφήνω ένα και κάνω μονό ποδαράκι, δηλαδή παίρνω νήμα, μπαίνω στο επόμενο, αφήνω ένα εδώ και κλείνω ένα μονό ποδαράκι κανονικά. Παίρνω νήμα, κλείνω τα δύο, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα δύο. Ολόκληρο μονό ποδαράκι. Λοιπόν, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, παίρνω νήμα, αφήνω ένα, πάω στο επόμενο και κάνω ένα μονό ποδαράκι. Αφήνω ένα, πάω στο επόμενο. Αυτό θα γίνεται μέχρι να ολοκληρώσουμε όλη τη σειρά εδώ, μέχρι να φτάσουμε εδώ στο τέλος. Για να πάμε να κάνουμε το επόμενο στυλ. Παίρνουμε νήμα λοιπόν, αφήνουμε ένα πάλι, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε ένα μονό ολόκληρο ποδαράκι. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, αφήνουμε ένα και στο τελευταίο κάνουμε ένα μονό ποδαράκι, αφήνοντας ένα πάντα έτσι, μην μου το ξεχνάτε. Λοιπόν, έχουμε φτάσει, τελειώσαμε την πρώτη σειρά που θα είναι και η μοναδική που θα έχει μόνο τρυπούλες. Θυμάστε, το κομμάτι το άλλο δεν θα είναι όλο τρυπούλες, θα είναι δεξιά και αριστερά. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και γυρνάμε πάλι το πλεχτό μας. Λοιπόν, κάνουμε ένα άριχτο εδώ στην αρχή, στο πρώτο κανονικά. Εδώ. Αυτή η σειρά θα είναι μόνο άριχτα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι πάλι στον αέρα, αφήνουμε ένα θυλάκι εδώ, πάμε στο επόμενο εδώ και κάνουμε ένα άριχτο. Σηκώνουμε πάλι ένα γαϊτανάκι, αφήνουμε ένα, πάμε εδώ στο επόμενο. Και έτσι θα γίνεται όλη η δεύτερη σειρά με αυτή την πλέξη. Σηκώνουμε ένα στον αέρα, αφήνουμε ένα θυλάκι, πάμε στο επόμενο και κάνουμε ένα άριχτο. Αφήνουμε ένα, σηκώνουμε πάντα όμως, αφήνουμε ένα και πάμε εδώ. Αφήνουμε ένα. Πάμε εδώ. Και το αφήνουμε ένα, πάμε εδώ πάλι, έχουμε σηκώσει ένα και συνεχίζουμε έτσι μέχρι να φτάσουμε στο τέλος και αυτής της σειράς. Αφήνουμε ένα, κάνουμε εδώ ένα άριχτο, ένα στον αέρα, αφήνουμε ένα θυλάκι, πάμε στο επόμενο άριχτο. Λοιπόν, και προσέχτε με, ολοκληρώσαμε εδώ και την επόμενη σειρά. Τώρα γίνονται κάποιες αλλαγές στις τρυπούλες, όπως είπαμε. Τρυπούλα ονομάζουμε αυτά, εδώ. Θα σηκώσουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2, 3. Θα γυρίσω το πλεχτό μου και ξεκινάμε πια την τρίτη σειρά. Θα σας το πω λίγο περιγραφικά και θα σας το δείξω κιόλας. Μόνο η πρώτη σειρά είναι όλο τρυπούλες. Κάνουμε λοιπόν την επόμενη που είδατε με τα άριχτα, 2 σειρές και τώρα η τρίτη σειρά. Τι θα κάνουμε? Θα έχουμε τρυπούλες στην πλέξη μας στις πρώτες 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Μετά για τα επόμενα 15 θυλάκια θα κάνουμε μονά ποδαράκια χωρίς να αφήνουμε κενό. Και θα δημιουργήσουμε πάλι άλλες 6 τρυπούλες και θα συνεχίσουμε έτσι. Αυτό το κομμάτι, για να μην σας μπερδέψω, είναι πλέκουμε αυτή τη στιγμή εδώ, στο σημείο που μπαίνει η δερμάτινη βάση, αυτό εδώ, έχουμε κάνει τα μονά ποδαράκια που σας είπα, χωρίς τρυπούλα και συνεχίζουμε πάλι με τρυπούλες. Έλα, θα το δούμε μετά στο τέλος και στο έτοιμο που έχω.
Λοιπόν, πάμε όμως να σας το δείξω. Σήκωσα 3 γαϊτανάκια στον αέρα. Παίρνω νήμα και προσέχτε με 1, 2, 3, αφήνω το τέταρτο και πάω 5 και πάω εδώ, στο έκτο. Βλέπετε, 1, 2, 3, 4, 5 και πάω εδώ. Και κάνω ένα μονό ποδαράκι. Θα το δούμε πάλι, μην αγχώνεστε. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Αφήνουμε τώρα ένα, βλέπετε, και πάω εδώ, στο δεύτερο, στο επόμενο. Αφήνω αυτό εδώ και πάω εδώ. Για να σας βοηθήσω από κάτω δημιουργείται ένα νι, το βλέπετε, εδώ. Παίρνω νήμα, αφήνω αυτό το ένα, πάω εδώ και δημιουργώ με μονό ποδαράκι την επόμενη τρυπούλα μου. Σηκώνω ένα στον αέρα, αφήνω ένα, παίρνω νήμα και κάνω ένα μονό ποδαράκι στο επόμενο, εδώ. Ωραία. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, αφήνουμε ένα εδώ, πάμε σε αυτό εδώ που είναι το νι, βλέπετε, αφήνω αυτό και πάω εδώ να μπω να κάνω το μονό ποδαράκι. Είναι ακριβώς πάνω στη βάση της κάτω τρυπούλας, βλέπετε, εδώ. Παίρνω νήμα και πάω λοιπόν εδώ. Και ολοκληρώνω το μονό μου ποδαράκι. Έχουμε δημιουργήσει 1, 2, 3, 4. Έχουμε να κάνουμε άλλες 2 λοιπόν τρυπούλες, κορίτσια. Αφήνουμε ένα, παίρνω νήμα και πάω εδώ. Σηκώνω ένα στον αέρα, παίρνω νήμα, αφήνω ένα και πάω εδώ. Όλο μας το θυλάκι. Τι έχουμε κάνει? 1, 2, 3, 4, 5, 6 τρυπούλες. Τις βλέπετε? Αυτό εδώ το κομμάτι λοιπόν. Εμείς τώρα θα πάμε να κάνουμε εδώ μονό ποδαράκια. Συνεχίζουμε και κάνουμε λοιπόν μόνο μονά ποδαράκια σε όλα τα θυλάκια. Εδώ. Δεν θέλει να μπει. Μισό λεπτάκι. Ορίστε. Να ξετυλίξω το νήμα μου, να έχουμε αρκετό. Μπαίνω εδώ στο επόμενο θυλάκι. Το δεύτερο, 15 τέτοια θυλάκια θα χρειαστεί να κάνουμε, αν έχετε μετρήσει το ίδιο με μένα. Λοιπόν, έχουμε κάνει, κορίτσια, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πρέπει να φτάσουμε τα 15 μονά ποδαράκια. 15 θυλάκια λοιπόν θα πλέξουμε. 9. 14 και 15ο θυλάκι εδώ. Κάναμε από ένα μονό ποδαράκι, χωρίς τρυπούλες, χωρίς τίποτα. Λοιπόν, προσέχτε με τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6 τρυπούλες. Εδώ θα συνεχίσουμε την ίδια πλέξη που κάναμε στην αρχή. Πάμε λοιπόν να το δούμε.
Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Αφήνουμε το ένα και πάμε πάλι εδώ. Ένα και κάνουμε πάλι μονό ποδαράκι. Εδώ μέσα. Εδώ. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Αφήνουμε πάλι ένα και πάμε εδώ. Παίρνουμε νήμα και κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Να βγάλω και νήμα. Λοιπόν, σηκώσαμε ένα στον αέρα, αφήνουμε ένα θυλάκι εδώ και πάμε στο επόμενο και κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Εδώ. Λοιπόν, κορίτσια, εμένα μου έχει βγει και λίγο σφιχτούλη, ειδικά η σειρά με τα άριχτα που φτιάχνουμε. Προσέχετε να το κάνετε χαλαρά, γιατί χωρίς να το καταλάβουμε σφίγγουμε, όπως έσφιξα κι εγώ. Αν κάνετε τη σειρά με τα άριχτα που είναι ενδιάμεσα στις τρυπούλες πιο χαλαρά, θα δείτε ότι θα είναι πολύ πιο εύκολο. Παίρνουμε νήμα, αφήνουμε ένα και πάμε εδώ να κάνουμε πάλι ένα μονό ποδαράκι. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Παίρνω νήμα, αφήνω ένα και πάμε εδώ. Βλέπετε, να πάρω το θυλάκι το επόμενο, σε αυτό εδώ το σημείο. Έχω αφήσει ένα. Λοιπόν, και το τελευταίο πάντα είναι με τον ίδιο τρόπο. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και κάνω και το τελευταίο μου μονό ποδαράκι αφήνοντας ένα και μπαίνοντας εδώ που έχει κρυφτεί λίγο στο πλάι. Το βλέπετε? Εδώ. Λοιπόν, για να το δούμε. Πάλι τι κάναμε. Με αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσουμε και από πάνω. Θα σας δείξω λίγο και την από πάνω σειρά για να το δείτε πώς θα το κάνουμε. Λοιπόν, η πρώτη σειρά λοιπόν όπως είπαμε είναι μόνο οι τρυπούλες και τα μονά ποδαράκια όπως σας έδειξα. Δεύτερη σειρά με τον τρόπο πάλι που σας έδειξα τα άριχτα. Η επόμενη σειρά είναι στην αρχή τα μονά ποδαράκια με τις τρυπούλες, 6 τρυπούλες. 15 μονά ποδαράκια χωρίς να αφήνουμε τρύπα. Και πάλι συνεχίζουμε με μονά ποδαράκια με τις τρυπούλες, 6 στη σειρά. Αυτά πάντα για να βγούνε 40 εκατοστά η τσαντούλα μας. Και πάντα με το νήμα, το γουλ πομπον που θέλει βελονάκι νούμερο 6. Αν κάνετε με άλλο νήμα, εσείς θα υπολογίσετε τις τρυπούλες και το πόσο κομμάτι θέλει το πλαϊνό εδώ με μονά ποδαράκια, με το νήμα που πλέκετε της Χάντιμπραντ και με το βελονάκι. Δηλαδή, αν είναι πιο λεπτό, εσείς θα πρέπει να έχετε περισσότερες τρυπούλες και περισσότερα θυλάκια. Εντάξει, γι' αυτό σας είπα και τα εκατοστά από την αρχή. Πάμε όμως τώρα να συνεχίσουμε, να σας δείξω και τη σειρά με τα άριχτα λίγο και να πάμε μετά στο έτοιμο κομμάτι να σας πω 2-3 λεπτομέρειες ακόμα. Σηκώνουμε λοιπόν ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας, από εδώ και πέρα είναι επανάληψη μέχρι τα 28 εκατοστά, αυτό που είπαμε. Η πλέξη που δείχνουμε, επανάληψη. Σηκώνουμε ένα, ξεκινάμε πάντα και κάνουμε ένα άριχτο στο πρώτο θυλάκι. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, αφήνουμε το επόμενο άπλεκο και πάμε και κάνουμε άριχτο εδώ. Βλέπετε? Εδώ. Σηκώνουμε πάλι ένα, αφήνουμε ένα, πάμε εδώ στο επόμενο και κάνουμε ένα άριχτο. Σηκώνουμε ένα, πλέξτε χαλαρά κορίτσια, αφήνουμε ένα, μπαίνουμε εδώ στο επόμενο και κάνουμε ένα άριχτο. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι, αφήνω ένα και πάω εδώ. Σας δείχνω λίγο ακόμα. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, αφήνω ένα άπλεκο και πάω στο επόμενο εδώ και κάνω ένα άριχτο. Έλα να το δούμε 1-2 φορές ακόμα. Σηκώνω ένα, αφήνω ένα και πάω στο επόμενο και κάνω ένα άριχτο. Εδώ. Αφήνω ένα, πάω εδώ. Άρα τι καταλαβαίνουμε από εδώ και πέρα, σε ό,τι έχει να κάνει με το κομμάτι μέχρι να τελειώσει το δερμάτινη βάση, συνεχίζουμε επανάληψη αυτές τις δύο σειρές.
για μέχρι τα 28 εκατοστά. Μία οι τρυπούλες στις 6 με στη μέση τα μονά ποδαράκια και πάλι τρυπούλες. Μία σειρά με άριχτα μέχρι να φτάσουμε 28 εκατοστά που θα ξεκινήσουμε το κομμάτι του πάτου. Ναι, κορίτσια μου, πάμε τώρα να το δούμε στο ολόκληρο. Γιατί η πλέξη είναι ίδια συνεχόμενη. Εντάξει, θα το κάνετε επανάληψη. Λοιπόν, προσέχτε με λιγάκι στο έτοιμο. Εδώ. Να το βγάλουμε, να δούμε τι κάναμε τώρα μέχρι στιγμής, εσείς και εγώ μαζί. Εμείς πλέξαμε αυτή τη στιγμή με βελονάκι νούμερο 6 και με το γουλ πομπόν, όπως είπαμε, 39 γαϊτανάκια. Από εδώ λοιπόν για να φτάσω το φάρδο 40 εκατοστά. Εσείς κρατήστε το 40 εκατοστά αν δεν μπλέξετε με το ίδιο νήμα με μένα. Εντάξει, και αποφασίστε πόσα θυλάκια θα μπουν. Έχω βάλει λοιπόν 39 θυλάκια συν 3 για να ξεκινήσω να κάνω με τον τρόπο που είδατε την πρώτη σειρά με τις τρυπούλες. Που σηκώνω και κάνω τα μονά ποδαράκια. Η επόμενη σειρά με τον τρόπο που σας έδειξα πάντα είναι με άριχτο. Και ξεκινάμε μετά και κάνουμε τις 6 τρυπούλες με τα μονά ποδαράκια. Εδώ το σημείο είναι που θα μπει η δερμάτινη βάση. Και φτάνουμε και κάνουμε επανάληψη λοιπόν όχι της πρώτης και της δεύτερης, της τρίτης και της τέταρτης μέχρι τους 28 πόντους σύνολο του πλεχτού μας, ναι. Δηλαδή από εδώ μέχρι εδώ να φτάσουμε 27-28 πόντους. Μετά το επόμενο κομμάτι είναι για 13 εκατοστά, συνεχίζουμε και κάνουμε άριχτα για να ολοκληρωθεί το κομμάτι του πάτου που έχουμε από κάτω, που το είδαμε. Και θα συνεχίσουμε το ίδιο ακριβώς κομμάτι που κάναμε εδώ, Δηλαδή θα συνεχίσετε με την τρίτη και τέταρτη σειρά και θα κλείσετε με την πρώτη και τη δεύτερη και την πρώτη μάλλον, γιατί πάτε ανάποδα. Εντάξει, το καταλάβαμε? Το καταλάβαμε, δηλαδή το σώμα είναι έτοιμο. Προσέχτε τώρα κάτι πολύ ωραίο που κάναμε εδώ, γιατί η τσάντα είναι μεγάλη και όπως σας έδειξα πριν τη βάση, η βάση κοιτάξτε λίγο, είναι ο πάτος. Θα το βάλω λίγο ανάποδα εδώ για να το καταλάβετε. Εδώ πάει ο πάτος, βλέπετε, εδώ είναι η τσάντα. Φυσικά πριν το βάλουμε πρέπει να γίνει και η σειρά η άριχτα γύρω γύρω. Απλά θέλω λίγο για να σας εστιάσω τι κάναμε. Τα κομμάτια που είναι τα μονά ποδαράκια χωρίς τρυπούλες είναι κάτω από αυτή τη βάση. Ο πάτος είναι εδώ, το βλέπετε? Και συνεχίζουμε από την άλλη. Η τσάντα είναι σχεδόν έτοιμη, σχεδόν. Τι θέλω να σας δείξω εδώ ένα μικρό μυστικό. Στον πάτο και μόνο μου αρέσει, δεν χρειάζεται αλλού η τσάντα, γι' αυτό υπάρχει και η δερμάτινη βάση, για να μην χρειάζεται να στακάρουμε τις τσάντες. Αυτό το κομμάτι δέρματος εδώ, η σουέτο, τι είναι? Κρατάει την τσάντα σταθερή. Αυτή είναι και η ουσία των υλικών της Hadimbrand και των μοντέλων. Να διευκολύνει την κατάσταση και να μην χρειάζεται να στακάρουμε, να κάνουμε πολλά. Άσε που η τσάντα είναι και λίγο πουγκοειδές, τη βλέπετε. Λοιπόν, στο κομμάτι αυτό θα το γυρίσουμε ανάποδα, εδώ, και θέλω στο κομμάτι που είναι ο πάτος να μου βάλετε τον καμβά με τον τρόπο που έχουμε δει. Θα το ράψετε ή με τη βελόνα μπετονιά, 3 θα χρειαστείτε είπαμε εδώ, μην το ξεχνάτε, μπορεί και τη μεγάλη, μπορεί και τη μικρή, μπορεί και τη μεσαία. Έχουμε ραψιματάκι πολύ, βλέπετε πόσες τρυπούλες, εδώ, στον πάτο. Θα σας βάλω λίγο νήμα να σας το δείξω περιγραφικά. Δεν είναι απαραίτητο, απλά τις κάνει ένα κάτι ρε παιδί μου, ενώ υπάρχει ο πάτος, γιατί είναι λίγο μεγαλύτερη η τσάντα και θέλουμε να στέκεται κάτω, αλλά να κάνει το πουγκοειδές, γι' αυτό το λόγο και το βάζουμε. Θα το βάλετε εδώ και θα αρχίσετε να το ράψετε. Θα μπείτε σιγά σιγά μέσα, εδώ. Αυτά όλα πριν μπουν οι φόδρες, θα κρατήσετε λίγο νήμα. Μπορεί να το κάνετε και με το βελονάκι που έχουμε δει σε άλλα βίντεο, τα θυμάστε? Λοιπόν, θα πάμε από πάνω λοιπόν, σιγά σιγά τη βελόνα, να μην πιαστεί στο μπουκλέ το νήμα. Το γουλ γιατί έχει λίγο μαλάκι, άρα θέλει προσοχή, είναι ειδικές οι βελόνες, αλλά γενικά πρέπει να είμαστε και λίγο προσεκτικές. Πιάνουμε λοιπόν και μπαίνουμε από εδώ. Δεν θα το βάλω τώρα αυτό, γιατί σαν τα έχει πολλά βήματα ακόμα και θέλω να τα δείτε. Ράβουμε, το στερεώνουμε ωραία αυτό λοιπόν, να καθίσει εκεί. Τίποτα άλλο δεν θέλει αποσκληρητικό αυτή τη τσάντα. Γι' αυτό και παίρνουμε τα δερμάτινα πλαϊνά. Το επόμενο είναι φυσικά να πάμε να βάλουμε μια ωραία φόδρα με τον τρόπο που έχουμε δει. Δεν χρειάζεται σκληρητικό, δεν χρειάζεται σάλπα, δεν χρειάζεται αυτοκόλλητο. Και να πάμε να την τοποθετήσουμε με τον τρόπο που ξέρουμε. Να ανοίξουμε το ύφασμά μας. Δείτε και τα βιντεάκια με τις φόδρες, είναι εύκολο αυτό το κομμάτι, είναι ίσια. Που θα πάτε σε αυτό εδώ το σημείο και θα αρχίσετε να ράβετε, θα το κόψετε ίσιο με το κομμάτι. Δείτε λίγο και τι ωραία που είναι ίδια αυτή η φόδρα με το νήμα. Έχει πέσει το ίδιο χρώμα, πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, πάμε όμως παρακάτω τώρα για να μην σας απασχολήσω με αυτά. Πείτε ότι το έχουμε βάλει αυτό, δεν θέλω να φάμε χρόνο. Θα το ξυλώσω.
Λοιπόν, και πάμε να δούμε τα πλαϊνά τώρα. Τα πλαϊνά είναι σκέτο άριχτο. Για να δείτε λιγάκι τι έχουμε κάνει. Θα μαζέψω αυτό για να μην είναι μπροστά μας και θα βγάλω τώρα τα πλαϊνά. Τι ωραίο ρε παιδιά που έγινε αυτό. Τι ωραίο χρώμα που είναι. Τι ωραία τσάντα που θα γίνει. Πω και με τον γκρι που έχουμε κάνει. Πω θα βγει φανταστική. Φανταστική σας λέω θα βγει. Λοιπόν, θέλω ένα μικρό κολπάκι. Είπαμε τα πλαϊνά είναι 13 εκατοστά επί 28 εκατοστά. Εντάξει. Με το νήμα τώρα γουλ πομπό και το βελονάκι νούμερο 6, δεν θέλω να το ξεχνάτε, ξεκινάμε με 11 θυλάκια. Θα μου φτάσετε τώρα μέχρι 24 εκατοστά και εδώ θέλω να σας δείξω, θα κάνουμε μια άλλου είδους τρυπούλα, λίγο διαφορετική, έτσι για την τσαχπινιά του θα μπορούσατε να είχατε κάνει και την τρυπούλα που κάναμε πριν. Με τα μονά ποδαράκια που σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα και όλα αυτά την πρώτη τη σειρά. Αυτή που κάναμε. Τη θυμάστε, την είδατε καλέ, ή δεν μιλάω μόνη μου τόση ώρα? Όχι, ωραία. Για να μπορούν να μπουν αυτά τα ωραία κορδονάκια εδώ, βλέπετε. Γι' αυτό θέλω να κάνουμε αυτή την τρυπούλα. Αυτές εδώ. Το αφήνω λοιπόν λίγο στην άκρη αυτό και θα σας εξηγήσω. Έχω φτάσει 24 εκατοστά και πρέπει να πάω μέχρι 28. Λοιπόν, ελάτε να το δούμε. Να το χαλάσω αυτό λίγο για να το δείτε. Εδώ βγάζω το μάρκερ που δεν χρειάζεται. Είμαι στα 24 εκατοστά. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάω το πλεχτό μου. Λοιπόν, σήκωσα ένα στον αέρα. Ξεκινάμε πάντα με ένα άριχτο. Πάμε να δούμε τα σοβαρά. Σας έχω και αυτό εδώ να το βλέπετε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Αφήνουμε ένα θυλάκι και πάμε εδώ και κάνουμε ένα άριχτο. Εδώ. Κάνουμε άλλο ένα άριχτο δίπλα, ακριβώς. Δεν σηκώνουμε νήμα, το είδατε. Εδώ θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Θα αφήσω ένα θυλάκι άπλεκο, θα πάω εδώ και θα κάνω ένα άριχτο. Εδώ θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Θα αφήσω ένα... Εδώ θα αφήσω ένα, βλέπετε. Θα αφήσω ένα θυλάκι και θα πάω εδώ να κάνω ένα άριχτο. Εδώ θα κάνω δίπλα του άλλο ένα άριχτο. 2 λοιπόν. Εδώ θα σηκώσω ένα λυσιδάκι στον αέρα. Θα αφήσω ένα και θα πάω εδώ να κάνω ένα άριχτο. Αυτές ήταν οι τρυπούλες. Βλέπετε. Νάτες, μικρούλες, δεν θέλουμε μεγάλες. Ίσα ίσα για να μπορεί να περάσει το... Και γυρνάμε και κάνουμε μία σειρά άριχτο και ξεκινάμε και το περιμετρικό μας γύρω-γύρω. Δηλαδή, κανονικά θα μπούμε εδώ στο θυλάκι μας και θα κάνουμε το άριχτο που είναι περιμετρικά. 1, σας κάνω μερικά για να τα δείτε. Εδώ. Πάλι εδώ. Το άριχτο, το απλό. Αυτό λοιπόν θέλω να το συνεχίσετε γύρω-γύρω όπως πρέπει στα πλαϊνά. Να βγει όπως αυτό εδώ το ωραίο, το έτοιμο που έχω εγώ, βλέπετε. Που οι τρυπούλες θα πάνε στο πάνω σημείο εδώ για να μπορεί να μπει το κορδονάκι μας στο ωραίο. Σε αυτό εδώ το σημείο. Το ίδιο θα μου κάνετε περιμετρικά άριχτο και στη βάση, κορίτσια, εδώ. Όλο, γύρω-γύρω. Θέλει να το κάνουμε μαζί? Νομίζω είναι εύκολο, δεν χρειάζεται. Εγώ λέω να πάμε στο ένομα απευθείας. Εδώ λοιπόν γύρω-γύρω μία σειρά περιμετρικά. Και έχουμε φτάσει να κάνουμε το ένομα της τσάντας μας. Λοιπόν, ήθελα να το δείτε αυτό. Λοιπόν, σας έβαλα και τον καμβά, να σας δείξω και το κολπάκι τώρα εδώ, δεν πειράζει. Λοιπόν, δείξαμε πριν που θα το ενώσουμε εδώ με την ωραία μας τη βελόνα. Εγώ κάνω και ένα κολπάκι και πάω στη μέση και ράβω πάλι τον καμβά έτσι για να μην κουνιέται ρε κορίτσια μου, να είναι καλύτερος. Λοιπόν, τι θέλω τώρα να δούμε. Θα το γυρίσουμε από την καλή του τώρα, τελειώσαμε με αυτό και ήρθε η ώρα που θα βάλουμε το δερμάτινο στοιχείο. Σε αυτή τη φάση το βάζουμε. Η φόδρα μπαίνει μετά, ενώ έχουμε ράψει. Εδώ. Λοιπόν, πάμε λίγο να το βάλουμε πάνω, να σας δείξω τι θα κάνουμε ακριβώς. Άμα τα έχουμε φτιάξει ωραία, θα δείτε πόσο ωραίο πέφτει. Θα σας έλεγα να ξεκινήσετε να ράψετε πρώτα τον πάτο. Εδώ έχει τρυπούλες όπως βλέπετε το δερμάτινο στοιχείο, εδώ έχει τρυπούλες δικές του και εδώ. Εγώ θα ξεκινήσω λοιπόν από τον πάτο. Ωραία θα γίνει κορίτσια, το ροζ με το γκρι είναι... Τρέλα, μιλάμε. Όσο το βλέπω, μου αρέσει πιο πολύ από την πράσινη που έλεγα. Πω, η πράσινη είναι φανταστική. Το που θα το στερεώσετε ακριβώς ή θα σας βοηθήσει η φάσα εδώ μέσα. Βλέπετε το μονό ποδαράκι που είχαμε φτιάξει. Άρα ξέρετε ακριβώς που θα πέσει. Εδώ.
Αν θέλετε βάλτε μάρκερ να τα πιάσετε σε κάποια σημεία. Αν φοβάστε ότι θα το βάλετε, εγώ θα ξεκινήσω να σας δείξω τον πάτο. Από κάτω έχουμε τον καμβά. Θα περάσουμε τη βελόνα μας μέσα από το νήμα και μέσα από την τρυπούλα. Αφήνω ένα κομμάτι ωραίο νήμα και ξεκινάω και κάνω ράψιμο. Αυτό είναι όλο. Μην στεναχωριέστε, δεν είναι κάτι δύσκολο, δεν είναι φοβερό. Είναι όλα εύκολα στη Handybrand, το έχετε καταλάβει. Τα έχουμε σχεδιάσει όλα που να μπορεί να είναι μια χαρά για όλες σας. Πάμε λοιπόν στην επόμενη τρυπούλα εδώ. Θα σας κάνω λίγο, θα σας πω τα βήματα περιγραφικά και θα σας τα δείξω μετά και στην έτοιμη τσάντα. Την πράσινη, την ωραία. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη. Μπαίνουμε μέσα από το νήμα, μπαίνουμε κάτω από τον καμβά. Φόδρα δεν έχουμε βάλει ακόμα, μπαίνει μετά από αυτό το στάδιο. Εδώ θα προχωρήσω λίγο για να το δείτε. Άλλη μία τρυπούλα έτσι για να δείτε πώς το κάνουμε. Τον καμβά σας εμποδίζει, σηκώνετε λίγο το νηματάκι σας. Εδώ και βρίσκετε την τρυπούλα. Στην αρχή μπορεί να δυσκολεύεστε λίγο. Εδώ. Αυτό λοιπόν προχωράμε πρώτα τον πάτο. Όλο γύρω. Κάνουμε το ράψιμό μας. Αν το θέλετε να μην είναι έτσι κενό, περνάτε άλλη μία φορά για να καλύψετε το κενό με το νήμα, ναι. Το επόμενο λοιπόν με την ίδια βελόνα και το ίδιο νήμα που πλέκαμε όπως και στον πάτο, θα μου κάνετε αυτές εδώ τις τρυπούλες και αυτές εδώ τις τρυπούλες. Προσέχετε τώρα κάτι που θέλω να δείτε. Πριν μου ράψετε αυτές εδώ τις τελευταίες, ή εδώ να το δούμε από κάτω, σε αυτό εδώ το σημείο, θέλω να πάμε να περάσουμε τα κορδονάκια και να σας τα εξηγήσω. Τα κορδονάκια στην τσάντα την έτοιμη είναι 2. Περνάνε στο πλάι, είναι ένα καινούριο στυλάκι που μου αρέσει πολύ. Ένα από εδώ και ένα από εδώ. Συνήθως τα πουγκάκια έχετε δει που τα βάζουν μπροστά ένα. Εγώ θέλω 2, για να δείχνει ωραία. Γι' αυτό και κάναμε και τις τρυπούλες στη τσάντα εδώ, αλλά και στο πλαϊνό μας. Το θυμάστε που έχουμε κάνει τρυπούλες. Πάμε όμως να δούμε πώς θα το περάσετε, να σας δείξω ένα κολπάκι. Είναι εύκολο δηλαδή, δεν είναι και κάτι δύσκολο. Αφήνουμε μία, θα πάω από εδώ, θα αφήσω πάλι μία, θα πάω απευθείας, θα αφήσω μία εδώ. Και τι θέλω να κάνετε τώρα εδώ, ένα κολπάκι μικρό είναι, αν θέλετε το κάνετε έτσι, όπως θέλετε, σας αρέσει εσάς δηλαδή, δεν υπάρχει θέμα. Εδώ τα αφήνετε, το βλέπετε, γιατί δεν έχετε αφήσει τρυπούλες εδώ. Πάτε λοιπόν απευθείας εδώ και έτσι σουρώνει και καλύτερα. Εντάξει, το περνάμε πάλι από εκεί κανονικά. Αφήνουμε μία, πάμε πάλι από εδώ. Λοιπόν, και τώρα τι γίνεται. Αυτό το κομμάτι και το επόμενο κορδονάκι θα μπει στην άλλη πλευρά της τσάντας. Αυτά τα κομμάτια εδώ, όταν θα ενωθούν τα πλαϊνά, που θα το δούμε λίγο πιο μετά, όταν θα είναι ενωμένα πια τα πλαϊνά μας, θα περαστεί και από εδώ μέσα, που έχουμε κάνει τις τρυπούλες, τις θυμάστε. Ελάτε να το δούμε και λίγο στην έτοιμη για να το καταλάβετε. Το βγάζω για να μην με εμποδίσει στο ράψιμο που θα κάνουμε σε λίγο. Εδώ, δείτε το. Έχει περάσει, εδώ πίσω είπαμε είναι κενό, το αφήνουμε, έτσι σουρώνει και καλύτερα. Το ένα δερμάτινο είναι από εδώ, το άλλο δερμάτινο είναι από πίσω και όταν ενωθούν τα πλαϊνά μας, συνεχίζουμε το κορδόνι μας, καθίστε να την αφήσω κάτω για να τη βλέπετε καλύτερα, συνεχίζουμε το κορδόνι και στο πλαϊνό, σε αυτό εδώ το σημείο που είναι το πλαϊνό. Το βλέπετε, μπήκε και το κορδόνι. Όταν θα τα ενώσουμε, μετά μπαίνει η φόδρα λοιπόν, και μετά μπορείτε να βάλετε και τα μεταλλικά στοιχεία αυτά που ακούτε τόση ώρα και κάνουν γλύκι. Και αυτά και κάτω. Είναι αυτά τα ωραία. Υπάρχουν πολλά φυσικά μέσα στο e-shop, κορίτσια, πάρα πολλά. Μπορεί να βάλετε αυτά, μπορεί να βάλετε πιο μικρά, μπορεί να βάλετε πιο μεγάλα. Είναι πολλά. Λοιπόν, ας φύγουμε από αυτό το κομμάτι. Θα σας το βγάλω αυτή τη βελόνα, θα σας δείξω τώρα με τα πλαϊνά πώς ξεκινάμε λίγο. Να αφήσω την τσάντα μου λίγο πιο εδώ. Εδώ λοιπόν. Οι τρυπούλες θα είναι από πάνω. Είναι αυτό που θα ενωθεί και θα πάει επάνω. Εδώ είναι η βάση με τον πάτο. Πάλι το ίδιο πράγμα. Πόσα βίντεο έχουμε δει? Πείτε μου, πόσα βίντεο με πλαϊνά που έχουμε ενώσει, πόσα. Και μάλιστα σε αυτή την τσάντα ούτε θα μου στακάρετε πλαϊνά. Δεν θέλω τίποτα, τη θέλω έτσι, χαχούλικη. Ούτως ή άλλως η δερμάτινη βάση της McQueen την κρατάει. Θα σας πω κι άλλο ένα κολπάκι εδώ πέρα. Την τσάντα, αν θέλετε, αυτήν μπορούμε να την πάρετε για να την έχουμε με μεταλλικά χεράκια. Απλά αυτά είναι στα customize. Ζητήστε τα όμως εσείς. Με ένα τηλεφωνάκι, με ένα email, με ένα messenger, με κάτι. Λοιπόν, ξεκινάμε από εδώ. Θα ξεκινήσω πάλι από τη μέση όπως προτιμώ συνήθως και αφήνω λίγο νήμα από τη μία πλευρά. Το νήμα μου εδώ είναι χοντρό, είναι ωραίο, δεν είναι πολύ μπουκλέ. Άρα θα πιάσω να πάρω το ένα νεύρο και το άλλο νεύρο. Δεν έχω φόβο, είναι μεγάλο το θυλάκι, άρα μου αρέσει το αποτέλεσμα.
Εσείς αν νιώθετε ανασφάλεια με το νήμα που θα πλέξετε, μπορεί να πιάσετε και τα 2 νεύρα από το θυλάκι. Λοιπόν, θα αφήσω το νήμα για αυτή την πλευρά και θα πάω από την άλλη. Εδώ. Το έχουμε δει αρκετά. Θα σας το κάνω λίγο, γιατί θέλω να το δείτε. Ναι. Μπράβο τα κορίτσια. Προσέχετε να μην σας πιάνει τα νηματάκια τις σύνες του, ξέρετε. Όσα έχουν μαλλί έχουμε πει και δεν είναι πολυστερικό, υπάρχει ένα τσικ να γίνει κάτι, να πιαστεί ένας κλωστούλα, μία κάτι. Είναι σωτήριες αυτές οι βελόνες πάντως, παιδιά, μπετονιά. Έχετε δει πως είναι στην άκρη, έτσι έχουν αυτό το διάφανο και μπαίνει το νηματάκι και έτσι δεν είναι όλο μεταλλικό και είναι εύκαμπτο για να μπορεί να κάνει πολλές κινήσεις. Εδώ. Εδώ λοιπόν θα συνεχίσω. Σας κάνω λίγο ακόμα τη στροφή να το δείτε. Αφήνω το νήμα μου το άλλο εδώ που είναι για την άλλη μου πλευρά. Θα μπω 2 φορές εδώ για να είμαι σίγουρη θα γίνει ωραία η στροφή μου. Ωραία. Και βλέπετε. Εδώ. Εννοείται ότι έχω ράψει πριν τη βάση μου, ναι, τη δερμάτινη, τη McQueen. Αυτό είναι το επόμενο στάδιο από το ράψιμο του δερμάτινου. Απλά για να μην σας το δείξω όλο τώρα, σας ενώνω λίγο το πλαϊνό για να το δείτε. Αν τα έχετε φτιάξει σωστά, τα άριχτα, γύρω-γύρω μου, την έχετε φτιάξει ωραία, είναι τίποτα μετά αυτό, πιστέψτε με. Όλα είναι η προετοιμασία και ο τρόπος που πλέξαμε. Βλέπετε κορίτσια, και έτσι προχωράμε. Εδώ, που εδώ μετά θα περαστεί πάλι το κορδονάκι. Έλα, μην τη βλέπουμε άλλο εδώ, φτάνει. Θέλω να πάω πιάσω την πράσινη, την ωραία, την τσάντα, την τζαχπίνικη, την έτοιμη. Έχει δουλίτσα τώρα, θα την τελειώσουμε κι αυτήν εμείς. Εννοείται, κοιτάξτε τι ωραία που θα γίνει κι αυτή έτσι. Έχει ακόμα τις κλωστές του, είναι στο άχαρο κομμάτι. Λοιπόν, πάμε να τα αφήσουμε στην άκρη, εδώ, και να σας πιάσω αυτή την αγάπη μου και να σας πω 2-3 λεπτομέρειες ακόμα. Λοιπόν, ας την ανοίξουμε. Εδώ, λοιπόν, προσέχτε με. Προχωρήσαμε, ενώσαμε τα πλαϊνά μας, εδώ είναι η ένωσή της. Δείτε την, εδώ. Όταν τελειώσαμε λοιπόν το ένωμα των πλαϊνών, περάσαμε πάλι το κορδονάκι που είδαμε και πήγαμε μετά και το στολίσαμε με μεταλλικό στόπ και τελειώματα μεταλλικά. Έκλεισε αυτό, μπορεί να τη σουρώσετε κι άλλο κτλ. Βάλαμε τη φόδρα της. Υπάρχουν 2 τρόποι να βάλουμε φόδρα. Τι έχουμε πει, θα το δείτε και στα βίντεό μας που είναι για φόδρα. Ο ένας τρόπος είναι να μου φοδράρετε πρώτα το σώμα μόνο του, όπως έχουμε ξαναπεί, ενώ έχετε ενώσει πρώτα το δερμάτινο, όπως είδαμε στο βήμα του, και να μου βάλετε και ένα μαγνητάκι εδώ ή αν θέλετε και φερμουάρ, και αυτό γίνεται. Και να βάλετε και φόδρα μετά στα πλαϊνά. Άλλος τρόπος είναι όταν θα την ολοκληρώσετε και θα κάνετε αυτό το είδος πουγγί τσαντούλα, να πάτε και να βάλετε τη φόδρα καλαθάκι ολόκληρη μέσα. Γενικά όμως θέλω σε αυτή την τσάντα η φόδρα να είναι λίγο χαχόλικη, να είναι λίγο, όχι τεντωμένη όπως κάνουμε στα ποσέτ, όπως κάνουμε στα βραδινά, λίγο να έχει τον αέρα της. Δείτε τη λίγο ρε κορίτσια, τι όμορφη που είναι. Δείτε τη στο σουέτ, καλά και στο γκρι θα είναι, θα σας τη φωτογραφίσω, θα την ενώσουμε, θα τη φτιάξουμε τη ροζ και θα τη δείτε να είναι πανέμορφη. Από τις πιο ωραίες McQueen που έχουν γίνει. Ελπίζω να σας άρεσε η πλέξη, εμένα μου αρέσει πολύ. Όπως σας είπα στην αρχή, είχα φτιάξει ένα ωραίο λουλουδάκι για να μοιάζει λίγο με αυτές που κάναμε το καλοκαίρι. Αλλά σε αυτό το στυλ πουγγί που έγινε εδώ δεν μ' άρεσε και πολύ. Είναι το ίδιο λουλουδάκι, αλλά κάτι μου έκανε. Δεν μ' αρέσει πολύ. Εσάς σας αρέσει? Δεν ξέρω, σας αρέσει. Αν θελήσετε λοιπόν, μπορείτε να κάνετε και το λουλουδάκι που το έχουμε δει σε βίντεο. Είναι πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Θα περισσέψει λίγο νήμα από τα 3 μπομπινούλες, αν είστε καλά κορίτσια και δεν τρώτε πολύ νήμα. Ναι, γιατί τα καλά κορίτσια δεν τρώνε πολύ νήμα. Λοιπόν, ήταν η McQueen, είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Haddybrand, είναι μία από τις αγαπημένες μου νέες τσάντες που έχουμε φτιάξει στη Haddybrand. Θα χαρώ πολύ να δω τις δικές σας, να μου στείλετε μηνυματάκια, να μου στείλετε φωτογραφίες, ό,τι θέλετε να κάνετε γενικά. Θέλω να κάνετε εγγραφή, θέλω να σας πω ότι κάθε εβδομάδα έχουμε αποφασίσει ότι θα ανεβαίνει ένα νέο βίντεο λαχταριστό και όμορφο με πολλά handy tips στο YouTube channel και πολλά αμέτρητα φιλιά σε όλα τα κορίτσια μου. Φιλάκια, πολλά.